5 σημάδια ότι τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να πουλήσετε το κινητό σας. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί αυτό είναι ένα πολύ ενημερωτικό βίντεο. Εάν έχετε ένα κινητό και σκέφτεστε να το πουλήσετε ή να μην το πουλήσετε. Και πάμε να τα μετρήσουμε. Πρώτο σημάδι, δυσκολεύεστε να πληρώσετε τα μηνιαία έξοδα του ακινήτου και βλέπετε ότι η ΔΕΗ, η ΕΙΔΑΠ, το τηλέφωνο και όλες οι άλλες επιβαρύνσεις που έχει μηνιαία ένα ακίνητο είναι δυσβάσταχτα για αυτά και σας δημιουργεί άγχος και στρες. Μην το ξεχάσετε, είναι το πιο σημαντικό, η ποιότητα ζωής. Πάμε στο δεύτερο. Δεύτερο σημάδι, οι αιτήσιοι φόροι του ακινήτου και το κόστος συντήρησης αυτού είναι και αυτός ένας βραχνάς. Δεν ξέρετε πόσα θα είναι τα έξοδα τα αιτήσια για να συντηρήσετε για άλλη μια χρονιά το ακίνητό σας. Δεν θέλουμε άγχος και στρες. Πάμε στο τρίτο. Τρίτο σημάδι, έχετε να πληρώσετε μία δόση στεγαστικού δανείου που μηνιαίως σας επιβαρύνει τον προϋπολογισμό, το δικό σας και της οικογένειάς σας. Δεν θέλουμε στρες. Τέταρτο σημάδι, είστε πολλοί συνιδιοκτήτες με διαφορετικές ανάγκες και δεν βγάζετε άκρη με το ακίνητο. Τώρα είναι η ώρα. Δεν θέλουμε πόλεμο, θέλουμε ειρήνη, θέλουμε να ηρεμήσουμε τη ζωή και το μυαλό μας. Πέμπτο σημάδι, είστε τυχερός και έχετε αποκτήσει μέσα από μια κληρονομιά ένα ακίνητο, αλλά έχετε ένα υψηλό φόρο για να το αποδεχτείτε και αυτό σας δημιουργεί πάλι στρες. Τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Για πάμε να δούμε. Τελικά, με πόσα από αυτά τα 5 σημάδια ταυτιστήκατε, γιατί τελικά η πώληση ενός ακινήτου δεν είναι μόνο μια οικονομική απόφαση. Κυρίως είναι μια απόφαση ζωής για καλύτερη ποιότητα, για πιο ανάλαφρη καθημερινότητα και λιγότερο στρες. Κουραστήκαμε όλοι να τρέχουμε ολημερείς και να προλαβαίνουμε να ζήσουμε την ίδια μας τη ζωή. Είμαι η Μπίμπα η Νάντια, είμαι ολιστική μεσητρία και χαίρομαι τη χαρά σας να σας βοηθήσω να πουλήσετε και το δικό σας ακίνητο. Να είστε πολύ καλά. Γεια σας!